μπλε και πράσινη οικονομία σας καλεί. MySea. Δράσεις κατάρτισης και απόκτησης επαγγελματικής εμπειρίας σε τομείς της μπλε και πράσινης οικονομίας. Είστε έτοιμοι να ανακαλύψετε τις δυνατότητες που κρύβονται στους τομείς της αγροδιατροφής και της διαχείρισης αποβλήτων? Λαμβάνοντας υπόψη διάφορους παράγοντες, η ευρωμεσογειακή περιοχή αντιμετωπίζει υψηλά ποσοστά ανεργίας, ιδιαίτερα ανάμεσα στους νέους και τις γυναίκες. Υπάρχει αυξανόμενη ανάγκη για βιώσιμες καινοτομίες στους τομείς της αγροδιατροφής και διαχείρισης αποβλήτων. Το MySea στοχεύει στην ανάπτυξη και εκπαίδευση νέων δεξιοτήτων, συνεργαζόμενο με ιδρύματα και επιχειρήσεις για την αντιμετώπιση αυτών των αναγκών. Το έργο προσφέρει ευκαιρίες στους νέους και τις γυναίκες να εφαρμόσουν τις νέες δεξιότητες που απέκτησαν στην μπλε και πράσινη οικονομία και να ανταλλάξουν εμπειρίες. Ενταχθείτε σε εκπαιδευτικά προγράμματα και αποκτήστε δεξιότητες στην ψηφιακή τεχνολογία, την μπλε και πράσινη οικονομία και την επιχειρηματικότητα. Κάντε το επόμενο βήμα με πρακτική άσκηση σε κορυφαίες εταιρείες. Ενημερωθείτε για όλα αυτά και πολλά ακόμη στο Εθνικό Φόρουμ του MySea. Σας περιμένουμε στο ξενοδοχείο Brown Acropole στην πλατεία Ομονίας στο κέντρο της Αθήνας στις 22 Σεπτεμβρίου από τις 3 έως τις 8. Θα ακολουθήσει έκθεση φωτογραφίας με έργα των μαθητών των δημιουργικών εργαστηρίων του MySea. MySea, διαμορφώνοντας το μέλλον της μπλε και πράσινης οικονομίας. Κλείστε τη θέση σας σήμερα.